Στη βεράντα του σπιτιού της, μία πνευματικά ανήσυχη κοπέλα έπινε το ποτό της. Ήτανε καλοκαίρι και είχε πανσέλινο, όμως την είχε κυριεύσει μία αίσθηση ανεκπλήρωτου. Τότε καβάλισε ένα αεροπλάνο και άρχισε να ταξιδεύει στα πιο σπάνια, παράξενα και εξωτικά μέρη με σκοπό να συναντήσει την ικανοποίηση. 3 χρόνια ταξίδευε χωρίς κανένα αποτέλεσμα, ώσπου βρέθηκε πάλι στην ίδια βεράντα να πίνει ένα ίδιο ποτό και να κοιτάζει το ίδιο φεγγάρι. Ξαφνικά χτύπησε η πόρτα και ένα απρόσμενο δώρο έφτασε στα χέρια της. Το άνοιξε και δεν χρειάστηκε πολλή ώρα να συνειδητοποιήσει πως όλα είναι μάταια και ότι η ευτυχία βρίσκεται στο γαλακτομπούρεκο.